Ναι, είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να δω. Κάποιον τον οποίον είναι, ξέρετε, και είναι ταμένοι σε αυτό, θα ήταν καλύτερα να μείνουν λίγο σε αυτά που πρέπει να κάνουν. Δηλαδή θα ήθελα να τους δω να κάνουν έτσι κάποιες δεήσεις, και να αφήσουν λίγο κάποιες έτσι επιχειρηματικές δραστηριότητες, συμβουλές. Έχουν γίνει consultant τώρα για θέματα επιχειρήσεων και διάφορα άλλα. Δημήτρη, μας διακόψω. Όπως είπες και εσύ, γιορτή της μάνας σήμερα. Χρόνια πολλά σε όλες τις μανούλες. Θέλω να πω και χρόνια πολλά στη δική μου μάνα. Άντε ρε, μια και το πες, θα πω και εγώ. Μάνα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, μάνα. Θέλω να ευχηθώ, θέλω έτσι να αναφερθώ και στην δεύτερη μου μάνα, που δεν είναι φέτος μαζί μας, αυτή τη χρονιά μαζί μας. Ας είναι ελαφρύ το χώμα που τη σκεπάζει. Μιλώ για την πεθερά μου, που ήταν μάνα για μένα. Μπουμπουλίνα. Τη γνώρισα και μου άρεσε πολύ. Θεός χωρέσει τους όλους. Αυτά είναι έτσι που αξίζουν, η ανθρωπιά, η αγάπη και να θυμόμαστε τις καλές στιγμές που έχουμε ζήσει, Σοφία μου, έτσι, με αυτούς που χάσαμε. Σήμερα τιμήθηκε η πολύτεκνη μάνα. Είναι ωραίο να κάνουμε αρχή να δούμε αυτό το ρεπορτάζ με την εκδήλωση που έγινε στην Λευκοσία σήμερα, έτσι, και ετοίμασες, και θα επανέλθουμε αμέσως σε πολύ λίγο με τους καλεσμένους μας και πάντα με τις δικές σας τηλεφωνικές παρεμβάσεις. Εδώ ξέρετε πολύ καλά ότι όλες οι παρεμβάσεις απαιτείται να είναι τσεκουράτες. Γιορτή της μάνας σήμερα, της πιο γλυκιάς μορφής, το πιο ιερό πρόσωπο στη ζωή του καθενός. Η θυσία, η προσφορά, η απέραντη στοργή και αγάπη που μας προσφέρει απλόχερα, χωρίς να ζητά ανταλλάγματα, παρά μόνο να δίνει. Σε ομιλία του, ο πρόεδρος της Παγκύπριας Οργάνωσης Πολυτέκνων, Παρασκευάς Σαμάρας, είπε ότι η οργάνωση διεκδικεί το επίδομα μάνας που στερήθηκαν οι μάνες τον Δεκέμβριο του 2012. Διεκδικούμε την επαναφορά του επιδόματος μάνας που στερήθηκαν αυτές οι μάνες τον Δεκέμβριο του 2012. 2 μήνες δηλαδή προτού αναλάβετε, κύριε Πρόεδρε, εσείς την Προεδρία. Γνωρίζουμε όλες τις δυσκολίες που προέκυψαν λόγω της οικονομικής κρίσης. Θεωρούμε όμως ότι η διακοπή του επιδόματος μάνας ενείχε μέσα έντονο το στοιχείο της υπερβολής. Μπορούσε πολύ εύκολα να αποφευχθεί η ακύρωσή του. Πιστεύουμε ότι μπορείτε να το επαναφέρετε μέσα σε λογικά χρονικά περιθώρια, γιατί οι μανάδες το έχουν ανάγκη. Σε χαιρετισμό του στη γιορτή της πολύτεκνης μάνας που διοργάνωσε η Παγκύπρια Οργάνωση Πολυτέκνων και πραγματοποιήθηκε στα πλαίσια της Παγκόσμιας ημέρας της Μητέρας, η οποία γιορτάζεται κάθε χρόνο τη δεύτερη Κυριακή του Μάη, ο πρόεδρος Αναστασιάδης είπε ότι αυτό το επίδομα το οποίο δόθηκε διότι αναγνωρίζεται η πολιτεία ότι το χρωστούσαμε στις μάνες, δεν δέχομαι να καταργηθεί και την ίδια ώρα λέω ότι και άμεσα θα επαναδοθεί, προσθέτοντας ότι χρειάζεται να ξαναδούμε όταν οι συνθήκες το επιτρέπουν, αντί του καταργώ το παγωποιώ. Είχα, κυρίες και κύριοι, ακούσει με πολύ προσοχή τα όσα ο πρόεδρος της οργάνωσης ευστόχως επεσήμανε σαν προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι πολύτεκνες μάνες. Αναγνωρίζω αυτό που έλειπε ή λείπει, ότι χρειάζεται μια ολοκληρωμένη δημογραφική πολιτική από πλευράς του κράτους. Χρειάζεται την ίδια ώρα να ξαναδούμε, όταν οι συνθήκες το επιτρέψουν, αντί του καταργώ, του παγωποιώ. Γι' αυτό, και όπως καλά γνωρίζεις, φίλε Πρόεδρε, και η ηγεσία, το 1999 ένας εκ των πρωταγωνιστών που έδωσε μάχες για να καθιερωθεί το επίδομα της μάνας δεν ήταν παρά ο σημερινός Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αυτό το επίδομα που τότε δόθηκε γιατί αναγνώριζε η πολιτεία ότι το χρωστούσε στις μάνες, δεν δέχομαι να καταργηθεί, χωρίς την ίδια ώρα να λέω ότι και άμεσα θα επαναδοθεί. Παγωποιείται όπως και άλλα για να τα δούμε στο μεσοδιάστημα με μια ολοκληρωμένη δημογραφική πολιτική, αφού θα δημιουργηθεί μια διυπουργική επιτροπή και με την παρουσία και συμβολή της ηγεσίας της οργάνωσης να δώσουμε μια ολοκληρωμένη δημογραφική πολιτική, η οποία να αρχίσει να υλοποιείται μόλις το κράτος ή τα οικονομικά του κράτους το επιτρέπουν.
Λοιπόν, αυτά έγιναν σήμερα στην εκδήλωση στην οποία τιμήθηκε η πολύτεκνη μάνα. Στα λόγια. Στα λόγια την έχουμε κάνει φινιτζάν που λέμε στην καθομιλωμένη Κυπριακή, αλλά δεν της καταργήσαμε το επίδομα, όχι. Της το παγωποιήσαμε. Τα επόμενα 5, 10, 20 χρόνια, αναλόγως, να δείξει. Λοιπόν, επιστροφή εδώ στο στούντιό μας με την Γιώτα Αντωνίου, εκπρόσωπο των μονογονεϊκών οικογενειών. Γιώτα μου, καλησπέρα και καλώς όρισες από όλους μας. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Καλησπέρα και από μένα, Χριστός Ανέστη. Δεν μου λες 7.000 μονογονεϊκές οικογένειες στην Κύπρο. Πολύ μεγάλος αριθμός. Πολύ μεγάλος, ναι. Δημήτρη μου, πριν αρχίσουμε θα μου επέτρεπες έτσι που το έχει και η μέρα να ευχηθώ και εγώ στη δική μου μάνα, η οποία μπορώ να θεωρήσω ότι είναι και η ηρωίδα, η οποία έχει κάνει 13 παιδιά. Ζήσετε. Ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά, μάνα. Και εύχομαι σε όλες τις μανάδες του κόσμου χρόνια πολλά, να είναι πάντα καλά. Εκπροσωπείς μια συγκεκριμένη ομάδα, έτσι, των μονογονεϊκών οικογενειών. Για να είμαι ειλικρινής, εγώ εκπροσωπώ, Δημήτρη μου, την ομάδα εκείνη που πραγματικά, όντως, αντιμετωπίζουν δυσκολίες και προβλήματα. Και επειδή... Λόγω αναπηρίας κυρίως, έτσι. Ναι. Τυχάνει να είναι ιδιάζουσα η περίπτωση η δική μας, διότι είμαστε και μονογονείς, είμαστε και αναπηροί με την έννοια της οπτικής αναπηρίας. Μάλιστα. Αντιλαμβάνεστε ότι το να είσαι μάνα είναι πολύ δύσκολο και να είσαι και μόνος σου και να μεγαλώνεις παιδιά. Μια μάνα. Και να έχεις και το θέμα έτσι της όρασης, έτσι. Και η αναπηρία μέσα σε τούτη την όλη κατάσταση επιδεινώνει και δυσκολεύει τον τρόπο διαβίωσης μας, που πραγματικά πιστεύω ότι κάποιες φορές οι απαντήσεις που παίρνουμε από το Τμήμα Κοινωνικής Ευημερίας, που πιστεύω ότι το Γραφείο Κοινωνικής Ευημερίας θα έπρεπε να μπορεί από τον τρόπο που βλέπει την κάθε περίπτωση ξεχωριστά να μπορεί να βλέπει τις βασικές ανάγκες και να αποφασίζει αν χρήζει όχι βοήθεια το συγκεκριμένο άτομο. Τι σας έκοψαν, ποιες είναι οι βασικές ανάγκες τις οποίες αναφέρεσαι? Π.χ. βεβαίως. Εγώ έπαιρνα έναν επίδομα το οποίο ήταν ένα σεβαστό ποσό και μπορούσα να αποπληρώσω τις κοινωνικές ασφαλίσεις στη φροντίστρια μου, η οποία είναι 24 ώρου βάσεως. Και αντιλαμβάνεσαι ότι ναι, επιβάλλεται, διότι πολλές έχουν κοπέλες, αλλά στη δική μας περίπτωση είναι αναγκαίο κακό. Οπότε με εκείνα τα λεφτά μπορούσα να αποπληρώσω τις κοινωνικές της διατροφής της και το μισθό της. Και μην ξεχνάς, Δημήτρη μου, ότι έχω και έναν κοριτσάκι εγώ 7 χρονών, το οποίο κοριτσάκι έχω υποχρέωση να το μεγαλώσω. Και αν και έχει κρίση, τα μωρά δεν μπορείς να τους υστερήσεις τα πάντα γιατί είναι η κρίση. Εξάλλου, τελευταίως έχω ακούσει και σε προγράμματα και τη Στέλλα την Κυριακίδου που έτσι ανάπτυξε τούτο το θέμα, ας πούμε, και βλέπω ότι ναι, πρέπει να προσπαθούμε τουλάχιστον τα στοιχειώδη, τα απαραίτητα, την εκπαίδευση τους, την ψυχαγωγία τους, να μπορούμε να τα κάνουμε να νιώθουν καλά. Διότι μέσα από τούτην όλη την κατάσταση δεν μπορεί μια οικογένεια να ζει αξιοπρεπώς με το να τρώει, ας πούμε, ξέρω εγώ, τα απλά πράγματα, ας πούμε. Δηλαδή, με το ρύζι, με το μπουργούρι και με τα διάφορα, ας πούμε. Εγώ δεν πιστεύω ότι τούτο το πράγμα είναι εκείνο που κάνει να νιώθει ωραία εμένα και το μωρό. Δηλαδή, με το πρόβλημα της αναπηρίας σου. Και δεν το κρύβεις, το λες. Φυσικά έτσι. Και δεν το κρύβω και προς τιμή μου. Βεβαίως. Και που για τον αγώνα που κάνεις και σε γνωρίζω χρόνια ότι προσπαθείς. Τώρα που κόπηκε αυτό το... Μα δεν είναι μόνο το επίδομα που κόπηκε και η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη που υπήρξε μέχρι τώρα και για τους πολυτέχνους και για τους μονογονείς. Έχεις ακόμη την κοπέλα που βοηθούσε? Βεβαίως την έχω και γι' αυτόν
Και πώς την πληρώνεις? Ήθελα να έρθω. Να σου πω, αυτή τη στιγμή, Δημήτρη μου, δηλαδή ο μισθός μου, εμένα στην ουσία μοιράζεται στην κοπέλα, που υπολόγισε μέσον όρο θέλω γύρω στα 550 ευρώ, 600, μάξιμου βάζω σου, έτσι, με τις κοινωνικές της, τη διατροφή της, το όλα. Θέλω 300 ευρώ το μήνα, γιατί έχω κοπέλα καθημερινά να διαβάζει στο παιδί μου. Και η απάντηση που έχω πάρει από το Γραφείο Ευημερίας είναι ότι είναι εκπαιδευτικό το να έχω κοπέλα να διαβάζει στο παιδί μου και δεν είναι βασική ανάγκη. Και απαντώ και λέω, δεν βλέπω. Δηλαδή, θεωρούν το πολυτέλεια και όχι βασική ανάγκη άτομο που δεν βλέπει. Και τους λέω, δεν έχω κανένα στη Λευκοσία. Είναι όπως που σου λένε, κυρία μου, σαν μένει σου τυφλή. Σαν μένει σου τυφλή, σαν μένει είσαι μονογονιός, σαν μένει είσαι πολύτεκνος, γιατί τούτον εισπράττω εγώ προσωπικά. Ένα επιχείρημα το οποίο θα μπορούσε να έχει βάση εάν καθολικά συμφωνούσαν όλοι ότι κανένας γονιός δεν διαβάζει στα παιδιά του. Ακριβώς. Είναι γελίο δηλαδή. Σωστό. Ακριβώς όπως το είπες. Το λοιπόν. Άρα λοιπόν, πήρα έτσι, για να είμαι και πολλά σίγουρη για τούτα που λέω Δημήτρη μου, πήρα μέχρι προχθές, πήρα τηλέφωνο και μίλησα με τον κάποιον επαρχιακό εκεί στη Λευκοσία και του ξαναλέω, δέστε το ανθρωπιστικά, δεν βλέπω. Και ξέρετε τι σημαίνει δεν βλέπω? Δηλαδή, το μωρό μου ζητά να του λύσω μια άσκηση και δεν έχω τη δυνατότητα λόγω έλλειψης όρασης να μπορώ να του διαβάσω. Δηλαδή, δεν μπορώ διαφορετικά πώς πρέπει να μεταφέρω αυτά τα μηνύματα σε αυτούς τους ανθρώπους για να μπορούσει να δουν ότι το πράγμα είναι βασική ανάγκη της κοπέλας. Σε κάποια άλλη κοπέλα μπορεί να μην είναι. Σε μένα όμως είναι. Αντιλαμβάνεσαι, Δημήτρη μου, ότι. Μιλούμε για ένα μικρό παιδάκι, είναι 7 χρονών που τώρα αρχίζει Ναι, τα στάδια να μελετά. Σοφία μου, είμαι υπόχρεα από τη στιγμή που έφερα αυτόν το παιδάκι στον κόσμο, πρώτιστος σκοπός μου είναι να μεγαλώσει σωστά, να γίνει σωστός άνθρωπος στην κοινωνία, να αμορφωθεί και μπορείτε και από το σχολείο που πηγαίνει η κόρη μου να θα σας πούν τα συγχαρητήρια που παίρνει και το μωρό μου και η μάνα. Κάμνω το παν για την κόρη μου και είναι μέλημα μου, είναι υποχρέωση μου. Και ξέρετε τι με ενοχλεί? Ότι ναι, βλέπω, έχω το μωρό μου, έχω τη δύναμη να το κάνω, που έπρεπε να επιβραβεύουν αυτά τα άτομα. Γιατί δεν μπορεί κανένας να ξέρει το τι ζω εγώ από το πρωί στο άλλο πρωί με ένα ξένο μάτι, εντάξει. Και το ένα μου μάτι βλέπω αμυδρά. Όμως δουλεύω, σηκώνουμε πώς στη δουλειά. Δηλαδή, τούτο το πράγμα είναι επίτευγμα για έναν άνθρωπο. Να έχει τη δύναμη να μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Δώσ' μου κάποια κίνητρα τέλος πάντων, σαν κράτος, πρόνοιας κράτου και δίκαιων κράτος, να μπορώ να κάνω τα στοιχειώδη και να ζω μια αξιοπρέπεια. Όταν σας λένε, και όταν μας λένε όλους, όταν παίρνουμε να ρωτήσουμε ότι μα ρε παιδιά, αυτή είναι η κατάσταση τώρα, έχουμε την κρίση, δεν μπορούμε, δεν έχουμε. Τι τους απαντάς? Να σας πω εγώ τι τους απαντώ. Και μάλιστα, τελευταίως είχα παρεμβεί και σε ένα πρόγραμμα, γιατί βγαίνουν πολλοί, Δημήτρη μου, και ξέρεις τι λέει? Θα επανέλθουμε στις ηθικές αξίες, θα επανέλθουμε στα ιδανικά και τα διάφορα. Εγώ δεν τα δέχομαι. Εγώ δεν ήμουν ποτέ ανηθική, δεν ήμουν ποτέ άνθρωπος που έχασα τις αξίες. Ήμουν άνθρωπος που πάντα αγωνίζομαι, θα αγωνίζουμε, πάντα θα αγωνίζουμε, θα πολεμώ και δεν δέχομαι, πραγματικά σου το λέω, δεν δέχομαι να έρχεται να μου αποκόπτει εμένα από το μισθό μου, το επίδομα μου και να μην αγγίζει ανθρώπους που με τα επιδόματα τους είναι ο δικός μου ο μισθός. Τα επιδόματα, δηλαδή ανθρώποι με 6, 7, 5, 8 χιλιάδες ευρώ να παίρνουν και επιδόματα, τα οποία επιδόματα θεωρώ τα άχρηστα αυτή τη στιγμή για τους ανθρώπους αυτούς, που είναι πολλά εκατομμύρια. Τι επιδόματα? Επιδόματα του καφέ τους, επιδόματα, ξέρω εγώ, τα διάφορα τα οποία γνωρίζουμε. Καλής διαγωγής. Καλής διαγωγής. Επίδομα σκεπάζεστε. Να σκεπάζεστε. Ναι, και τα διάφορα. Ή επίδομα, να πούμε. Εδώ έδιναν επίδομα για παπούτσια σε υπαλλήλους της ΑΕΚ, παιδιά. Ναι. Και να σου πω και έναν άλλο πράγμα. Και να ξέρεις ότι εγώ εργάζομαι από το 87 τον Απρίλιο. Έχει τώρα έκλειτσα τα 26 και πάω στα 27 χρόνια.
Ξέρεις τι με λυπίζει μέσα σε αυτή την κοινωνία? Ότι ο κάθε άνθρωπος, είτε βλέπει, είτε περπατά, είτε είναι μονογονιός, είτε είναι πολύτεκνος, είτε οτιδήποτε, οφείλω εγώ, ο κύριος Νεόφυτος, ο Δημήτρης, η Σοφία, να το σέβομαι και να με σέβεται. Ξέρεις εμένα τι με πληγώνει, Δημήτρη μου? Ακόμα και το ότι δεν βλέπω, πίστεψε με, που εργάζομαι στη Βουλή εγώ, στο Κοινοβούλιο. Ξέρεις ότι μέσα στα 27 χρόνια, ξέρεις πότε μπήκε φωνή στο ασασέρ? Όταν ήρθε τυφλός βουλευτής. Πολύ καλά έκαναν στον φίλο Ρίκο και του βάλασε φωνή. Εγώ όμως στα 27 χρόνια δεν ενοχλώνταν κανένας. Αν έβγαινα από το γραφείο μου και είχε αμαξούι, ας πούμε, των κλητήρων και σκοτώνου μου, μέσα στο γραφείο μου, που με κάτσαν εδώ και 7 χρόνια, έχει γυαλιά διαχωριστικά, γιατί το γραφείο εκείνο πρώτα ήταν σε δημοσιογράφους. Και όταν ζήτησα εδώ και χρόνια να φύγουν εκείνα τα γυαλιά, γιατί πολλές φορές έχω χτυπήσει, και αν έρθεις εδώ κοντά μου, εράφτηκα κιόλας που τις φορές που έχω χτυπήσει. Ξέρεις τι μου είχε πει ο υπεύθυνος όταν ήρθε εκεί? Ότι είναι πολυτέλεια να φύγω αυτά τα πράγματα, και όταν τον παρακάλεσα εγώ να φύγει και τα 3 γυαλιά και τα 4 και τα 5 και τα 6, όχι θα φύγουν τα 3 και εμένα όχι, και όχι να μην μου λέεις. Ξέρεις τι με εκνευρίζουν αυτές οι συμπεριφορές, και θέλω ο δικηγόρος που είναι εκεί κοντά σας να μου πείτε αν δεν είναι κεκτημένο δικαίωμα του οποιοδήποτε να σέβεται τον συνάδελφό του για οποιοδήποτε λόγο. Μα δεν θες και νομικό. Καταρχήν υπάρχει και υποχρέωση έκαστου εργοδότη να παρέχει ασφαλές σύστημα εργασίας στον εργοδοτούμενο του. Να μην σας πω τότε και τα παρακάτω. Προτιμώ να μην τα πω στον αέρα. Όχι, τα θέλουμε πολλά να μας τα πεις. Διότι καταντήσαμε μέσα σε τούτη την κοινωνία αυτοί οι οποίοι είναι έξυπνοι και τα κάνουν νόμιμα να τα παίρνουν, είναι αυτοί που επιβιώνουν. Και αυτή τη στιγμή γιατί είμαστε δάμε? Είπε το προηγουμένως ο κύριος Νεόφυτος. Διαχρονικά, που το 60, κύριε Νεόφυτε μου, έπρεπε να έρθει η Τρόικα δάμε. Που το 60. Αν έρχεται που το 60 θα είμαστε δάμε. Γιατί ο καθένας, ό,τι κλίμακα θέλει μπαίνει, ό,τι ώρα θέλει μπαίνει, όσες κλίμακες θέλει πιάνει, όσα μασόρι. Γιώτα, πόσα άτομα είστε με αναπηρία στις μονογενικές οικογένειες? Είπαμε οι μονογενικές είναι γύρω στις 7.000, έτσι. Δεν είμαστε πάρα πολλές με αναπηρία, ας πούμε, που εμπορούσε να δουν, ας πούμε, με συμπάθεια, ρε παιδί μου. Δηλαδή να πιάνεις τον άλλον και να του λέει, εμπορώ, ας πούμε, Δημήτρη μου δεν το αντέχω. Να λαλείς το άλλο με ενοχλεί, ας πούμε, τον το γυαλί και να μου λέει, πολυτέλεια. Μασόρι. Excuse me και συγγνώμη, λαλούν και στο... Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, εμείς έχουμε αξιοπρέπεια, δηλαδή να με κάνουν να αυτομολύσω, όχι να λεπτώουμε. Λοιπόν, πάμε αναγκαστικά σε κάποια μηνύματα και επανερχόμαστε σε λίγο εδώ στη συζήτησή μας για τις μονογενικές οικογένειες και ειδικά τα άτομα με αναπηρία. Στο 25 7 10 9 55 οι δικές σας τηλεφωνικές παρεμβάσεις. Σε πολύ λίγο και πάλι με. Επιστροφή στο στούντιο, κυρίες και κύριοι. Σοφία μου, νομίζω να πάμε αμέσως σε τηλεφωνήματα, διότι είναι πάρα πολλά. Επιβάλλεται. Μια τοποθέτηση να επιτρέπετε σε ό,τι αφορά την παρουσία της κυρίας Αντωνίου. Δεν υπάρχει αμφιβολία, δεν αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση. Και ειδικότερα κάτω από τις οικονομικές συνθήκες που ζούμε σήμερα, όταν θα βλέπουμε τις δυσκολίες μπροστά μας, να θυμούμαστε πάντα ότι υπάρχουν και δυσκολότερες συνθήκες από τις δικές μας. Είναι πολύ σημαντικό. Και σε ό,τι αφορά το κράτος, μια απλή τοποθέτηση, η κατάργηση του κοινωνικού κράτους, και είναι κατάργηση όταν φτάσουμε σε αυτές τις περιπτώσεις που πραγματικά και αποδεδειγμένα τις έχουν ανάγκη το επίδομα, να καταργήσουμε το κοινωνικό κράτος. Δεν υπάρχει πλέον κράτος στο σύνολο του. Εδώ υπάρχουν ευκαιρίες για να ετοιμάζουμε σχέδια για μέγαρο πολιτισμού, να πληρώνουμε μεγαλοδιευθυντές σε διάφορους τόπους. Υπάρχουν χρήματα για επιδόματα, όπως μας είπε και η κυρία Αντωνίου, για υψηλό μισούς ανθρώπους, αλλά δεν υπάρχουν για εκείνους που πραγματικά τα έχουν ανάγκη. Εδώ έχουμε σοβαρό θέμα το οποίο πρέπει να το δει. Δυστυχώς. Θα δουν οι αρμόδιες αρχές. 25 7 10 9 55. Πάμε στην πρώτη τηλεφωνική γραμμή. Κυρία Ελένη, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Δεν ακούμε στο στούντιο την κυρία Ελένη, παιδιά. Ναι, καλησπέρα σας. Τώρα την ακούμε, ωραία. Με ακούτε? Ναι, κυρία Ελένη μου, σας ακούμε. Ναι, να ευχηθώ πρώτα χρόνια πολλά σε όλες τις μανάδες και ιδιαίτερα τις πολύτεκνες και όλες αυτές που αγωνίζουν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους, τις οποίες όμως το κράτος δεν φροντίζει δυστυχώς, δηλαδή τις αφήνει μόνες τους να παλεύουν.
Και να πάω τώρα στο θέμα που ήθελα να θίξω, να συγχαρώ καταρχήν την κυρία Ιώτα για τον αγώνα που κάνει. Ευχαριστώ. Κάτι που είχε θίξει νομίζω, ο Δημοτικός Σύμβουλος και Δικηγόρος είναι ο κύριος που μίλησε, που είναι στο... Ναι, ο κύριος Νεόφυτος Καραλαμπίδης. Μάλιστα, είναι νομίζω νομικός, έτσι. Ναι. Ναι, είχε πει προηγουμένως ότι είναι στο χέρι μας η ψήφος. Για να πάρει όμως, για να χρησιμοποιήσουμε σωστά τη ψήφο μας, πρέπει να έχουμε και τα σωστά δεδομένα. Όταν, για παράδειγμα, γίνεται μια συμπαιγνία, όπως έγινε στις τελευταίες εκλογές μεταξύ των δύο μεγάλων κομμάτων, η απόκρυψη των γεγονότων, η απόκρυψη το τι συνέβαινε, ένα παράδειγμα είναι το ΕΛΑ που πήγαινε στη Λαϊκή και διάφορα άλλα πράγματα που εγώ πιστεύω εγνώριζαν και το ένα κόμμα και το άλλο, τα δύο μεγάλα κόμματα, και απέκρυψαν την αλήθεια. Πώς μπορεί ο πολίτης να πάρει τη σωστή απόφαση όταν γίνεται αυτή η συμπαιγνία και σε πάρα πολλές περιπτώσεις τα κόμματα αποφασίζουν ποιους θέλουν να βγάλουν. Και επομένως δεν έχουμε να επιλέξουμε. Επιλέγουν τα κόμματα, ούτε καν δημοκρατία μέσα στα ίδια τα κόμματα δεν υπάρχει. Αποφασίζουν κάποιοι δεν ξέρω ποιοι και λένε αυτός θα βγάλει δήμαρχο, αυτός είναι δημοτικός σύμβουλος. Αυτό γίνεται, είναι αλήθεια, το ξέρουμε. Κυρία Ελένη μου, σας ευχαριστούμε πολύ. Να μείνουμε λίγο στο θέμα των μονογονεϊκών οικογενειών όμως, που συζητάμε τώρα εδώ με την κυρία Ιώτα Αντωνίου. Πάλι κυρία Ελένη. Ωραία, οι Ελένες. Ελένη, ναι. από Λεμεσό. Κυρία Ελένη, σας ακούμε, καλησπέρα. Κυρία Ελένη. Καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα. Λίγο πιο δυνατά, κυρία Ελένη μου. Έχει πρόβλημα. Δεν σας Πάμε ακούμε στην άλλη γραμμή. Ξαναδοκιμάστε παρακαλώ. Για διέβασε λίγα από το Facebook, έχουμε εκεί μηνύματα, διέβασε τα Σοφία μου. Έχουμε... Και πάμε παιδιά οργανωμένα να ακούσουμε τηλεφωνήματα. Έχουμε την κυρία Έλενα, η οποία μας καλησπερίζει και λέει ότι περνά το δικό της Γολγοθά ως μονογονιός. Της έκοψαν το επίδομα από το γραφείο Ευημερίας εδώ και 11 μήνες και δεν φτάνει μόνο αυτό. Έχει πάρει διαμέρισμα από τον Οργανισμό Αναπτύξεως Γης βάσει του επιδόματος και με την αποκοπή του επιδόματος έχει καθυστερημένες δόσεις 11 μήνες. Με αποτέλεσμα να τη ζητούν να βγει από το διαμέρισμα. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στην κυρία Δέσπο και συνεχίζουμε. Κυρία Δέσπο, καλησπέρα σας. Και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Μιλήστε δυνατά. Λέω και στη Γιώτα χρόνια πολλά. Γιατί είμαστε συναδέλφοι της. Ούτε εγώ βλέπω. Ευχαριστώ, Δέσπο μου, να σε καλά. Άκου να δεις, έχει δίκαιο αυτά που λέει η Γιώτα, διότι ο τυφλός πρέπει να πληρώσει για να πάει κάπου. Δεν έχει κανένα που να σου ανοίξει την πόρτα να σε εξυπηρετήσει. Και αυτό που λέει ότι δεν μας αναγνωρίζουν, να σας πω κι εγώ κάτι. 40 χρόνια στην Πάφο, οι τυφλοί επληρώναν το 50% τα σκύβαρα. Θέτει ο δήμαρχος της Πάφου, μας τα έκοψε. Διαμαρτυρηθήκαμε, τίποτα δεν γίνεται. Δεν μας αναγνωρίζουν, κύριε Σούλη, μόνο όταν θέλουν ψήφους και όταν είμαστε στα τηλέφωνα, τηλεφωνήτρες να τους εξυπηρετούμε όλους και δήμαρχους και βουλευτές και τίποτα δεν κάνουν. Πώς μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα? Επειδή ελίτοι που είμαστε και δυναμικοί να φωνάζουμε, μας λένε ότι είμαστε και ιστερικές, ότι είμαστε και κεντρικές. Δηλαδή πώς μπορεί να λυθεί αυτό το πρόβλημα? Αν πάει στα πάρτι, αν πάει παντού, δεν μπορεί να κυκλοφορήσει. Για να πάει πρέπει να πληρώσει ταξί, διότι ο τυφλός δεν μπορεί να οδηγήσει. Ευχαριστούμε κυρία Δέσπο μου, να είστε καλά. Επόμενος τηλεθεατής, τηλεθεάτρια, παιδιά. Έχει κάποια σύγχυση Έχουμε τώρα. εδώ στο Facebook, έχουμε άλλα μηνύματα, Σοφία μου. Έχουμε τηλεφωνική γραμμή να ακούσουμε. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, σας ακούμε. Θέλω να πω κάτι. Σας ακούμε. Το πρώτο πράγμα που έχουμε προβλήματα μέσα στην Κύπρο είναι η σύνταγμα που
απαγορεύει 55 βουλευτές να ψηφίσουν, πρέπει να ψηφίσει ο λαός. Η Κύπρος δεν είναι μες στα χέρια 55 βουλευτές. Δεν ακούγεστε καθαρά, δεν ακούγεστε καθαρά. Υπάρχει πρόβλημα με το τηλέφωνο, Hello? Ναι, συνεχίστε. Χαμηλώστε τον ήχο της τηλεόρασής σας. Με άκουσε ρε τι είπα. Έχουμε την Κύπρο μες στα χέρια 55 βουλευτές. 56. Ναι, σας ακούμε. Και πρέπει ο λαός να ψηφίσει. Ο κυρίος Πέτρος Κλερίδης, που είναι ο δικηγόρος του λαού, σπάζει τον λόγο κάθε ημέρα. Η δική του άποψη. Ναι. Ευχαριστούμε. Κακή ποιότητα ήχου, εν πάση περιπτώσει. Πήραμε όμως το μήνυμα. Βεβαίως το πήραμε, γι' αυτό και το συνεχίζουμε. Έχουμε έναν άλλον Τάκη μου. Ο κύριος Γιώργος. Κύριος Γιώργος. Σοφία μου, νομίζω ακούσει λίγο καλύτερα από μένα, γι' αυτό. Προσπαθώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Γιώργο. Κύριε Οικονομικέ, ναι, καλησπέρα σας. Ναι, σας ακούμε. Έχω ένα πρόβλημα. Είμαι 52 χρονών. Το λοιπόν, παίρνω ένα επίδομα από το γραφείο εφημερίδας. Λοιπόν, έχω πρόβλημα με το σπίτι μου, εδώ στην Πάφο. Το λοιπόν, δεν ενδιαφέρεται το γραφείο εφημερίδα να μου φτιάξει. Για μου ένα επίδομα όσο και ζω στη ζωή. Τι γίνεται σε αυτόν την περίπτωση. Και Μάλιστα. Ευχαριστούμε, κύριε Γιώργο μου. Ευχαριστούμε. Τι να γίνει. Δεν έχουμε απάντηση, να σας πούμε. Ενώ σου υπάρχουν τέτοιες υπηρεσίες που δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα αιτήματα και τα προβλήματα των πολιτών, έτσι θα διονύζονται. Πάμε στον κύριο Ανδρέα. Ναι. Πάμε στον κύριο Ανδρέα. Καλησπέρα, κύριε Ανδρέα. Γεια σας. Σας ακούμε. Το πρόβλημα με τις υπηρεσίες είναι διαχρονικό. Δυστυχώς, βάσει το τι έχει γίνει τελευταία με την οικονομία, δείχνει ξεκάθαρα ότι λάθος ανθρώποι στο λάθος τόπο. Δεν υπάρχουν άνθρωποι, παράδειγμα, για μια υπηρεσία που πρέπει κάποιος να είναι οικονομολόγος. Μπαίνει κάποιος ο οποίος σπούδασε δικηγόρος. Δεν κατέχουν το θέμα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτοί που είναι άξιοι δεν προχωρούν, κυριαρχεί η μετριότητα και η μετριότητα δεν αφήνει ποτέ κάτι που είναι καλύτερο από αυτήν να ανέβει. Σας ευχαριστούμε, κύριε Ανδρέα. Κλείνουμε με έναν μονογονιό. Είναι ο κύριος από τη Λάρνακα. Είναι ο κύριος Σάβας. Σάβας. Κύριε Σάβα μου, καλησπέρα, σας ακούμε. Εγώ είμαι μονογονιός στη Λάρνακα. Σπουδάζει μια κόρη μου στο κολέγιο και εκόψα μου το επίδομα μονογονιού και πιάνω για ένα μόνο μωρό μονογονιός. Αφού είναι μαζί μου η κοβορού, είναι λόγω ηλικίας, αλλά έγινε και αφού συντηρώ την εγώ να μου κόψουν το επίδομα μονογονιού. Εργάζεστε, κύριε Σάβα? Όχι, πιάνω επίδομα από το γραφείο ευημερίας. Και δεν εργάζεται καθόλου. Η Γιώτα εδώ ευτυχώς τουλάχιστον εργάζεται, αλλά και πάλι έτσι. Πρέπει να φέρουμε και κάποιον από το γραφείο ευημερίας. Ναι. Σίγουρα. Κάνατε καινούργια αίτηση. Ναι, να μας πει λίγα ποια ιδέα. Να αναφέρω κάτι που πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό. Έκανε και καινούργια αίτηση, αξιολογία. Κύριε Σάβα, κάνετε νέα αίτηση, λέει η Σοφία. Μάλιστα, αυτό είπε. Ευχαριστούμε, κύριε Σάβα μου. Λοιπόν. Εκείνο που πιστεύω ότι όντως πρέπει να γίνει κάποια πολύ σημαντική παρέμβαση στο Ευημερίας, για τον λόγο ότι σήμερα έχω ακούσει ότι... Εδώ το Γραφείο Ευημερίας έλεγε πριν λίγο καιρό ότι δεν μπορεί να αντεπεξέλθει πρώτα απ' όλα λόγω έλλειψης προσωπικού. Άρα τι συζητάμε τώρα, έτσι.
Ναι, Δημήτρη μου, έλλειψης προσωπικού ή έλλειψης χρημάτων. Μα τι φταίμε. Και τα δύο είναι. Μα τι φταίμε. Ακριβώς, ναι, μα έτσι λέω. Κατάλαβες. Εγώ δηλαδή. Και είναι και θέμα πολιτικής βούλησης και χίλια δύο άλλα. Το κράτος να μεριμνήσει για οι ευπαθείς οικογένειες να. Τίποτα δεν θα κάνεις, το λέω. Ναι. Επηρεάζονταν από. Ναι, αλλά στόχος είναι και ο λόγος που φτιάχνουμε και μιλούμε και λέμε τα. Δεν είναι απλά για να τα πούμε και να έρθουμε να παίξουμε τους ωραίους. Είναι για να μας ακούσουν και παράκληση να τα δούσει και να αρχίσουν πλέον να καταλαβαίνουν τον κόσμο. Διότι πιστεύω ότι να αρχίσει τούτη οργή, διότι οι άνθρωποι έσπασαν υπομονή τους. Έχει ανθρώπους που να ζουν μια ζωή με τα ρίτσια και τα μπουρκούρκα, ας πούμε. Δηλαδή, π.χ. ας πούμε, να δώσω στην Αρχιεπισκοπή, ξέρω εγώ πόσα εκατομμύρια. Να αγοράσουν ρίτζιν, μπουρκούριν και πουτζίνον. Μα πώς να φάει ο κόσμος. Εκάμασιν ποτούνται σε. Με τις δόσεις τι γίνεται. Ακριβώς. Δηλαδή πιστεύει. Ενίκεια τους. Δηλαδή μόνο το ρίτζιν και το μπουρκούριν που να μας κάνει ας πούμε να ζήσουμε. Και δεν φτάνει, βάλουν μας και φόρους τώρα για εκείνη την ιδιοκτησία. Όχι το ένα, όχι το άλλο. Μα τι πρέπει να κάνει το πλάσμα τέλος πάντων. Άκουσες το μονογονιό προηγουμένως. Πήρε επιστολή, λέει, το βγάλουν έξω από το σπίτι. Ναι. Έτσι. Μα ο στόχος τούτος ήταν δηλαδή να τους λένε τώρα αφού δεν μπορούν να πληρώσουν, δηλαδή που την αρχή που αλλάξαν την νομοθεσία, δεν το ξέραν ότι οι επιπτώσεις θα ήταν συνεχόμενες. Το ένα πάνω. Είναι αλυσιδωτά τούτα όλα, Δημήτρη μου. Νεοφίτε μου, θα θέλαμε τη δική σου παρέμβαση εδώ, διότι είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, ναι, αυτό που αλούκουμε πολλές φορές το γράμμα του νόμου, τι γίνεται με το πνεύμα του νόμου. Άλλαξε η νομοθεσία έτσι αλλιώς. Εδώ βλέπουμε υπάρχουν τόσα προβλήματα. Ο άλλος παίρνει όμως επιστολή ότι κύριε, έχεις τόση χρονική περίοδο να φύγεις από το σπίτι σου. Η Γιώτα μας έλεγε προηγουμένως στο διαφημιστικό διάλειμμα ότι πήρε, λέει, και πολύ εύστοχο, γι' αυτό το αναφέρω, πήρα, λέει, το διευθυντή του υποκαταστήματος της τραπέζης στην οποία έχω το δάνειό μου και του είπε, κύριε, του λέει, διαγράψετε από τόσους, διαγράψτε και το δικό μου. Κάτι που δεν μπορεί να γίνει, βέβαια, έτσι. Καταρχήν, να ξεκαθαρίσουμε τι εννοεί η κυρία Ιώτα σε ό,τι αφορά την τροποποίηση της νομοθεσίας. Όπως μας εξήγησε προηγουμένως, αυξήθηκε το ποσό